Άμα τα φτάσεις. Θα τα φτάσεις σου λέω εγώ. Θα φτάσεις το λέω. Τη βρήκες. Όχι. Είσαι πολύ κοντά. Every brother was caught in the crossfire. Was caught in the crossfire. Γεια σας παιδιά, special βίντεο για τους 200 subscriber και θα είναι ένα let's play Minehunt. Λοιπόν πάμε, είμαι εδώ με τον Παναγιώτη. Το I Can Win θα έχει στο description το link του καναλιού του και πάμε να βρούμε τις mine που μας έχει βάλει ο μαλάκας. Λοιπόν, Δεν θα το σχολιάσω αυτό. όχι να σχολιάζει, να πάρω comments. Λοιπόν, Berlin του είπα, νύχτα του είπα, Berlin του είπα, νύχτα δεν έβαλε. Γίνεται νύχτα στην Berlin, δεν ξέρω, δεν νομίζω. Α, δεν γίνεται. Δεν ξέρω εγώ, Σόλτα μου γίνεται νύχτα ρε μαλάκα. Νομίζω γίνεται. Δεν γίνεται Σόλτα, μην λες πίπες. Όχι σε όλα, αλλά στο Berlin νομίζω γίνεται. Ωραία, αφού γίνεται τράβα κάνε. Τώρα ξεκινήσαμε γράμματα. Προσπαθούμε να βρούμε τη mine του μαλάκα που θα την έχει βάλει σε ένα πουστό σημείο. Μα Άμα δεν ξέρω, έτσι μπορώ κι είναι να, βοηθήσω. βλάκα, έτσι κι είναι να πρέπει να κάνω one man parkour. Α, πρέπει να κάνεις ένα σημείο. Πόρε, κατάλαβα που είναι, αλλά πόρε φίλε, να εδώ πέρα είναι γαμώτα. Τη βρήκες. Όχι. Α, Αλλά ξέρω, έχεις πάει ξανά. δεν έχω πάει ξανά, σήμερα τα βρήκα τα σημεία. Λol. Τι σήμερα και την άλλη φορά που θα με δοκιμάζεις να κάνουμε. Στο μεταξύ εγώ κάνω. Πού είσαι? Εγώ βόλτες κάνω. Μάκα, κλείς τον ήχο του κινητού σου με την όχι και το σου πάσω. Εντάξει, οκ. Βουίζει μες στα αυτιά μου. Το έκανα. Τελειώνει και η μπαταρία του κινητού γαμώτο. Έλα Το λοιπόν. κατάλαβα. Πάμε. Πού είναι η mine, πού να έχει τη mine. Βασικά πάμε Η να μία είναι πάρουμε. εύκολη. Πάμε να πάρουμε την πίστα σε καμιά γέφυρα, θα είναι πάνω η μία ρε. Στα πιο ακυρά Όχι. σημεία. Δεν είσαι γέφυρα, το λέω εγώ. Καλά, άσε τι λες εσύ. Γιατί με ακολουθίζω. Δεν σε ακολουθώ. Μαλάκα δεν ξέρω, θέλω να πάω τώρα να σου πω είναι εδώ η mine. Θα πάω να σου το πω, δεν ξέρω γιατί. Δεν θα πάω να σου το πω. Ναι, όντως ισχύει αυτό. Ποιο? Ότι είσαι σε φάση να μου πεις που είναι η mine. Πόσο σίγουρος είμαι ότι την έχεις βάλει σε κάποια γωνία. Σε γωνία έχει μπει μία. Το ξέρω, πάντα βάζουν σε γωνία. Στα πιο ακύρα σημεία μαλάκα. Στις ράγες του τραμ, του τρένου, τι είναι. Πω. Δεν θυμάμαι και πού τις έβαλα. Α, ναι, οκ. Οπ. Όχι, δεν ήταν. Νομίζω βρήκαμε. Πόσο κοντά πρέπει να πας στη mine για να τη δεις. Να απέχεις γύρω στα 2 μέτρα. 3 κάπου εκεί. Σπλάκα κάνεις τώρα. Ωραία, πώς. Τουλάχιστον ξέρω ένα στοιχείο ότι σε χρειάζεται one man parkour για να πας στη μία. Κάτω από κανένα δέντρο θα έχεις βάλει καμία ρε. Το έκανα, δεν είμαι μαλάκας. Βασικά, τι περιοχή είναι αυτή, δεν ήξερα ότι υπάρχει εδώ. Αλήθεια, σοβαρά δεν ήξερες. Ακολούθαμε. Ναι, καλά, εντάξει, τώρα περίμενα. Συνέχισε ευθεία, συνέχισε ευθεία, συνέχισε ευθεία. Εδώ. Ναι, καλά, εντάξει, περίμενα.
Εδώ. Ψάχνε λίγο εδώ. Εδώ που είμαι εγώ. Όχι. Έλα ρε, fuck my life ρε. Εντάξει. Με έβγαλε στην απέναντι μεριά της πίστας εντελώς όμως. Υποψιάζομαι ένα σημείο που μπορεί να την έχεις βάλει. Μα εγώ σου λέω που να έρχεσαι για να τη δεις. Μα υποψιάζομαι, ξέρω. Είναι ένα από τα αγαπημένα σημεία εκεί που μου οδηγούσες, ξέρω εγώ, και πήδηξα από τη γέφυρα και μπήκες ανάμεσα σε αυτούς τους δύο πουστογράφους, τείχους. Και λέω βράχους. Τους βράχους, Όχι, δεν είναι εκεί. Αλλά είναι κοντά εκεί. Εντάξει. Πρώτον, έλα εδώ, απέναντι. Θες να μαντέψεις που είμαι? Ναι, ξέρω και τις είδα. Οπ! Να μια μάιν, να τη μάιν. Μπαπ! Πόσες μάιν έχεις βάλει? 2. Αυτή είναι η πρώτη που πάτησες. Ωραία, άλλη μια μάιν έχουμε. Βρήκες την πιο δύσκολη λόγω σου. Μαλάκα πήρα XP, άντε γεια. Μη με σκοτώσεις γάμο του. Όχι, ναι, ισχύει, πήγα να σε σκοτώσω ρε. Έλα μαζί μου. Εντάξει, έρχομαι. Έλα. Ναι. Βρω μαλάκα, πού πας γάμο το φιλέκι σου. Έλα ρε βλάκα, μόνος μου θέλω να τη βρω. Είναι special video για τους 200 subscriber. Τι, 200 subscriber έχω, δεν μπορώ να βρω μια mine. Θα φτάσει τα 200 sub. Ναι. Για όταν τα φτάσω είναι βασικά. Άμα τα φτάσεις. Θα τα φτάσεις σου λέω εγώ. Θα φτάσεις το λέω. Τη βρήκες. Όχι. Είσαι πολύ κοντά. Ρε μαλάκα πούστη, τι με βάζεις να κάνω τώρα. Άρα την είδες. Έλα ρε πούστη. Ρίξε μου μια να γυρίσω, την είδα. Εντάξει. Έλα ρε μαλάκα. Πλάκα μου κάνεις τώρα, έλα τέλειωνα. Πω, τι μαλάκας που είσαι. Φύγε από εκεί. Ωραία. Εντάξει. Και δεν σε βοήθησε καθόλου πλάκα. Σου έλεγα αυτές βοήθεια και λίγες όχι. Ναι, όχι καθόλου δεν με βοήθησε. Ότι μου είπες ότι είναι εκεί κοντά, όχι καθόλου. Απαιδιά. Απαιδιά. Απαιδιά, ξέρω γραμματικά ελληνική συντακτική. Γραμματικά. Έλα να ανεβείς αυτό εδώ στο σπίτι, βασικά. Κάτσε, πες πάνω σε ένα βράχο. Λοιπόν, παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο, το Minehunt. Νομίζεις. Το special για τους... Νομίζω, δεν έχει κι άλλο. Έχει μια κατσίκα στο τέλος του βίντεο που μας έχει χόρτα. Ή που φωνάζει ανάλογα. Νομίζω που φωνάζει. Δεν έχει κατσίκα, μη λες μαλακίες. Έχει, στοίχημα. Μη λες μαλακίες. Ωραία, μόλις προχωρήσετε στο 10ο λεπτό θα δείτε μια κατσίκα. Ναι, μη λες μαλακίες. Στοίχημα που θα έχει μια κατσίκα. Εγώ σου λέω δεν θα έχει. Νάτι. Θα είχε στο 10ο. Εντάξει. Λοιπόν, παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο για το special για τους 200 subscriber. Ξέρω ήταν λίγο για τον Μπούτσο, αλλά δεν πειράζει. Θα έρθουν πολύ καλύτερα βίντεο. Δεν θα έρθουν άλλα βίντεο, θα μας κάνουν αναφορές για YouTube επειδή κλέβουμε βίντεο. Τι βίντεο κλέβουμε ρε μαλάκα. Γύφτηκα βίντεο ρε. Γύφτηκα. Του... Όχι, μην πεις. Δεν λέω. Θα μου αρχίσα. Κατεβάζει Χριστοπαναγίας. Οπ, μια mine. Minehunt. Οπ, έτσι. Τρίτη mine, παιδιά. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο. 10 λεπτά περίπου είναι. Και τα λέμε. Like, subscribe και comment. Αυτά, bye.